Αυξημένες φαίνεται να είναι οι επενδύσεις στη χώρα που αφορούν στον τουρισμό, σύμφωνα με όσα υποστήριξε ο Υπουργός Τουρισμού Βασίλης Κικίλιας από τη Θεσσαλονίκη στο πλαίσιο του ετήσιου Συμβουλίου Προέδρων της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ξενοδόχων. Προφανώς οι προκλήσεις είναι μεγάλες και για το 23, γιατί τα προβλήματα δεν σταματάνε. Αλλά εμείς είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί στηρίξαμε τη μέση ελληνική οικογένεια, την ελληνική επιχείρηση, τη μικρή και μεγάλη, τους Έλληνες με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Η χάρτη στρατηγικής για το 22 είχε επιμήκυνση τουριστικής περίοδου, πράγματι ξεκίνησε το Μάρτιο και βλέπετε πηγαίνει ως τα μέσα Νοεμβρίου και είχε την προσπάθεια να έρθουν και πιο ποιοτικοί ταξιδιώτες, τουρίστες, μεγαλύτερου εισοδήματος που θα αφήνουν και μεγαλύτερες απολαβές στη χώρα. Πράγμα το οποίο και αυτό έγινε πράξη. Τώρα για το 23 θέλω να πω ότι εμείς υποστηρίζουμε ένα βιώσιμο τουριστικό μοντέλο. Από την πλευρά του, ο πρόεδρος του Συνδέσμου Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων, Γιάννης Ρέτσος, είπε πως πλέον η χώρα μας είναι στους τρεις κορυφαίους προορισμούς από άποψη επιθυμίας ταξιδιού. Καταφέραμε με πολύ σκληρή δουλειά ο ιδιωτικός τομέας, με πολύ καλή συνεργασία με το δημόσιο και με την κεντρική κυβέρνηση και με την τοπική αυτοδιοίκηση και εκμεταλλευόμενοι το πολύ ισχυρό brand της χώρας, το οποίο έχει δημιουργηθεί τα τελευταία χρόνια, καταφέραμε και είχαμε μια πάρα πολύ καλή χρονιά. Το 22 τελείωσε ουσιαστικά. Πλησιάσαμε και μάλλον φτάσαμε τα μεγέθη του 2019. Θεωρώ ότι στο εξής θα μιλάμε για το 2022 και όχι για το 2019. Είμαστε μπροστά όμως τώρα στην οργάνωση του 2023, που οι αμφιβολίες εξακολουθητικά παραμένουν, τα προβλήματα παραμένουν όμως αισιοδοξώ. Αυτό φάνηκε και από την πρώτη μεγάλη έκθεση στο Λονδίνο πριν από μία εβδομάδα, όπου προέκυψε ότι παρά τους φόβους που υπάρχουν γενικότερα για την εικόνα και για την κατάσταση του εισοδήματος του Ευρωπαίου, του μέσου Ευρωπαίου την επόμενη χρονιά. Σχεδόν όλοι όσοι πήραν το λόγο έθεσαν μετεπιτάσεως στον Υπουργό Τουρισμού Βασίλη Κικίλια το θέμα ρύθμισης της αγοράς της βραχυχρόνιας μίσθωσης.